Επιστρέψαμε εδώ στην Κρήτη TV, Κρήτη σήμερα, 7 ακριβώς. Πάμε να ανοίξουμε τη θεματική και τη συζήτηση που έχει να κάνει, που σχετίζεται με το κλίμα στον τουρισμό και μάλιστα σε μια ιδιαίτερη συνθήκη. Μια ιδιαίτερη συνθήκη που έχει να κάνει με τον απόϊχο μιας εκλογικής αναμέτρησης και με φόντο μια δεύτερη εκλογική αναμέτρηση στις 25 του Ιούνιου. Και επειδή μιλάμε για ένα εύθραυστο προϊόν όπως είναι το τουριστικό, θέλω λίγο να εστιάσουμε, θέλω λίγο να πραγματοποιήσουμε συζήτηση για τους κερδισμένους και για τους χαμένους, αν υπάρχουν χαμένοι, αν υπάρχουν κάποιες και καταγράφονται κάποιες επιπτώσεις στο πώς διαχειριζόμαστε και σε αυτό το οποίο περιμένουμε από τη διαχείριση του τουριστικού προϊόντος. Φιλοξενούμε εδώ τον κύριο Κώστα Κουρκουνάκη, τον αντιπρόεδρο του Συνδέσμου Τουριστικών και Ταξιδιωτικών Πρακτόρων Κρήτης. Σας καλησπέρισω. Καλησπέρα κύριε Παγιδόπουλε. Θα πραγματοποιήσουμε σύνδεση σε λίγα λεπτά και με την Ανατολική Κρήτη, με τον κύριο Βαρδάκη, τον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων, και θα επιχειρήσουμε να πάμε και στη Σκιάθο. Να δούμε πώς εξελίσσεται η τουριστική σεζόν και να προχωρήσουμε και σε μία σύγκριση Κρήτης και Σκιάθου. Λοιπόν, έτσι θα κλείσουμε το τρίτο μέρος. Κύριε Κουρκουνάκη, ένα πρώτο σχόλιο. Ένα πρώτο γενικό σχόλιο αναφορικά με το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται αυτή τη στιγμή, 2-24 ώρα μετά την ολοκλήρωση της εκλογικής μάχης της Κυριακής, στον κλάδο του τουρισμού. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι ανακουφιστήκαμε ότι είχαμε ένα αποτέλεσμα, μια σταθερότητα, που παρουσιάζει μια σταθερότητα στην κυβέρνησή μας, γενικώς στην Ελλάδα. Οπότε οι tour operators έχουν κάπως καθησυχαστεί ότι δεν θα έχουμε παρατηταμένες προεκλογικούς αγώνες, αναστατώσεις, ανασφάλειες. Ναι. Οπότε είναι ένα θετικό θέμα ότι έχουμε μια κυβέρνηση, έχουμε τις επόμενες εκλογές και υπάρχει μια σταθερότητα και έτσι έχουν καθησυχαστεί. Δεν θα χρειαστεί να μεταφέρουν τα αεροπλάνα τους κάπου αλλού. Μάλιστα, αυτός ο καθησυχασμός πώς πέφτει στο τραπέζι του τουρισμού, δηλαδή εξελίσσεται ομαλά η διαδικασία των κρατήσεων? Ναι, κοιτάξτε, δεν είχαμε στις κρατήσεις, δεν είχαμε κάποια οπισθοχώρηση από τους tour operators, οι κρατήσεις πηγαίναν ομαλά, απλά ήταν επιφυλακτικοί στο αν γίνουν δεύτερες εκλογές με αναστάτωση, με όλο αυτό που υπήρχε το που έλεγαν ότι θα κάνουν συγκυβερνήσεις, κυβερνήσεις, θα πάμε μπρος, θα πάμε πίσω. Οπότε αυτό καταλαβαίνετε ότι τους αναστάτωνε και δεν ήξεραν τι θα κάνουν την επόμενη μέρα. Θα συνεχίσουν, θα υπάρχει ηρεμία στην Ελλάδα ή θα πάνε σε κάποια άλλη χώρα τα αεροπλάνα? Γιατί το μόνο εύκολο αυτό ήταν είναι το κακό σενάριο. Το κακό σενάριο, ναι. Δηλαδή τώρα σε κάποια άλλη χώρα τα αεροπλάνα, για να καταλάβει ο κόσμος. Το μόνο εύκολο είναι το tour operator, το αεροπλάνο του, να το πάρει από την Ελλάδα, να το πάει στην Τουρκία, να το πάει στην Αίγυπτο, να το πάει στην Ιταλία, να το πάει οπουδήποτε αλλού. Είναι το μόνο εύκολο. Μάλιστα. Αναφορικά τώρα με τις αγορές που στηρίζουν την Κρήτη, αν υπάρχει κάποια ανατροπή, κάποια διαφοροποίηση σε σχέση με την περσινή σεζόν, και βέβαια θα ήθελα να μου αναφέρετε και ποιες περιοχές μέχρι και σήμερα κατά κάποιο τρόπο είναι κερδισμένες. Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι τις κρατήσεις περιμέναμε λίγο πιο δυναμικές. Δεν είναι τα πράγματα έτσι. Δυναμικές από το κομμάτι, στο κομμάτι του αριθμού, της συχνότητας ή του πακέτου? Του αριθμού. Τα πακέτα έχουν καλές τιμές. Ο πελάτης που έρχεται εδώ έχει πληρώσει υψηλότερο πακέτο σε σχέση με την περσινή σεζόν. Αλλά η δυναμική δεν είναι αυτή που περιμέναμε. Τώρα οι ξενοδόχοι έχουν αρχίσει και κάνουν κάποιες προσφορές ώστε να ενδυναμώσουν την πρόθεση του προϊόντος μας στο εξωτερικό. Το ακριβότερο πακέτο συνεπάγεται και με μια αγοραστική δύναμη κάπως καλύτερη για τον επισκέπτη? Ναι, σίγουρα, σίγουρα. Ο πελάτης που έρχεται αυτή τη στιγμή έχει μεγαλύτερη αγοραστική δύναμη σε σχέση με ένα πελάτη που θα ερχόταν με τις τιμές των πακέτων που προωθεί αυτή τη στιγμή η Τουρκία. Σε αυτή την περίπτωση, ωστόσο, κάτι κερδίζουμε και κάτι χάνουμε. Ναι. Τι χάνουμε? Ναι. Χάνουμε την κάλυψη των κλινών. Κερδίζουμε με ένα καλό πελάτη, αλλά τα δωμάτια δεν γεμίζουν. Οπότε οι ξενοδόχοι έχουν ξεκινήσει τώρα να κάνουν προσφορές και να γεμίσουν τα δωμάτια τους. Το αποτέλεσμα τώρα φυσικά είναι ότι με το να μην γεμίζουν τα δωμάτια δεν υπάρχει αυτή η κίνηση στον δρόμο έξω, στην αγορά. Βέβαια, είναι μια αλυσίδα και εκεί θα το πήγαινα. Οπότε η πληρότητα αυτή τη στιγμή, ο μέσος όρος των πληρωτήτων, ποιος είναι στην περιοχή του Ηρακλείου για παράδειγμα? Θεωρώ ότι είμαστε ακόμη γύρω στο 60%. Είμαστε στο 60%. Εάν μία τώρα, άνοδο προς 70. Από την εμπειρία σας, κύριε Κουρκουνάκη, προχωράμε σε προσφορές και είμαστε 23 του Μάη. Ναι.
Δεν είναι ένα καλό σενάριο. Δεν είναι καλό σενάριο, αλλά και πάλι οι προσφορές. Ναι. Μάλλον τα πακέτα που προκύπτουν από τις προσφορές είναι καλύτερα από τα πακέτα που είχαμε πέρυσι. Μάλιστα. Όταν μιλάμε όμως για μια καλή χρονιά στον κλάδο του τουρισμού, έχουμε και αυτή την αλυσίδα που δημιουργείται στο μέτωπο της στήριξης της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας και άλλων κλάδων, όπως είναι η εστίαση, όπως είναι το λιανεμπόριο, κάτι το οποίο δεν καταγράφεται αυτή τη στιγμή. Κοιτάξτε όμως, θα ήθελα να πιστεύω κάτι εδώ τώρα, ότι αν βγείτε έξω μια βόλτα στις τουριστικές περιοχές, μέχρι πριν 2 εβδομάδες, να σας πω μια περιοχή όπως τα Μάλια. Ήταν όλα κλειστά. Ο πελάτης που ήρθε τις πρώτες εβδομάδες του Μαΐου επέστρεψε ή έβαλε σχόλια ότι μην πάτε τώρα γιατί είναι όλα κλειστά. Είναι και ο καιρός που δεν βοηθάει. Ναι. Οπότε καταλαβαίνετε, δεν είναι όλα από τον tour operator μόνο ή από τον πράκτορα ή από τον ξενοδόχο. Σωστά. Είναι και η αγορά. Συγκυρία. Είναι και συγκυρία, ναι, και η αγορά. Αυτό το χαμένο έδαφος μπορεί να καλυφθεί τους επόμενους μήνες και ποιες οι προϋποθέσεις? Κοιτάξτε, θεωρώ ότι το τρίμηνο του Ιουλίου, Αυγούστου, Σεπτεμβρίου, ναι, θα είμαστε γεμάτοι. Πάντα ήμασταν γεμάτοι αυτή την περίοδο. Οπότε δεν μπορεί να καλυφθεί από αυτούς τους μήνες. Ίσως καταφέρουμε να το καλύψουμε ενισχύοντας τον Οκτώβριο και γιατί όχι και ένα μεγάλο κομμάτι να επεκτείνουμε τον Νοέμβριο, αν καταφέρουμε να επεκτείνουμε τον Νοέμβριο. Οι tour operators ήδη διαθετημένοι να επεκτείνουν τις πτήσεις τους, αρκεί να έχουν τα σωστά πακέτα και να είμαστε και εμείς διαθετημένοι να μείνουμε ανοιχτοί. Μάλιστα. Λοιπόν, άνω τελεία, να βάλουμε σε συζήτηση και τον κύριο Γιώργο Βαρδάκη, τον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων Ιεράπετρας και Νοτιοανατολικής Κρήτης. Την καλησπέρα μας, κύριε Βαρδάκη, πώς είστε? Καλησπέρα στον κύριο Κουρκουνάκη. Εδώ καλησπέρα. Έχουμε ξεκινήσει μία συζήτηση με τον κύριο Κουρκουνάκη. Θέλουμε και τη δική σας τοποθέτηση αναφορικά με το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται 2-24 ώρα μετά την εκλογική αναμέτρηση. Εκεί, στα ανατολικά του νησιού, τι επικρατεί, πού βρίσκεστε? Καταρχήν θα συμφωνήσω σχεδόν σε όλα με όσα άκουσα πριν. Θα ήθελα να πω το εξής, ότι ευτυχώς έχουμε ένα εκλογικό κλίμα το οποίο είναι ιδιαίτερα πολιτισμένο και ιδιαίτερα ήπιο. Αυτό σαφώς και βοηθάει. Αν φέρουμε στο μυαλό μας εκλογές όπως τα πριν 10-15 χρόνια, καταλαβαίνετε ότι εδώ θα είχαμε περίπου πόλεμο τώρα, έτσι. Βλέπουμε λοιπόν μια ήσυχη κατάσταση. Το αποτέλεσμα σαφώς και βοηθάει, διότι δείχνει ότι υπάρχει μια συνέχεια, δεν υπάρχουν ανομαλίες. Και νομίζω ότι το θέμα εκλογών, τουλάχιστον το τουριστικό κομμάτι, θα το επηρεάσει πάρα πολύ λίγο. Μάλιστα. Ο κύριος Κουρκουνάκης έκανε λόγο για ένα 60% περίπου στο κομμάτι της πληρότητας. Εκεί, ανατολικά, στην Ιεράπετρα, ποιο είναι αυτό το ποσοστό, πού κυμαίνεται αυτό το ποσοστό και αν σας καλύπτει βέβαια? Εντάξει, σωστά. Εδώ οι πληρότητες είναι λίγο μεγαλύτερες, αλλά σαφώς είναι πιο χαμηλές από αυτές που υπολογίζαμε όταν κάναμε τους υπολογισμούς στην αρχή της χρονιάς. Είχαμε μέχρι πριν από... ξέρω εγώ, 10-15 μέρες μια υστέρηση στις κρατήσεις, τώρα υπάρχει μια καλύτερη ροή. Αλλά γενικά είναι καλή η χρονιά, αλλά δεν δείχνει να είναι εκείνο το πολύ καλή που περιμέναμε στην αρχή. Αναφορικά με τα λειτουργικά έξοδα των συναδέλφων σας και στις επιχειρήσεις σας, τι κλίμα επικρατεί από τη στιγμή που, εντάξει, και οι πληρότητες κάπως διαφορετικά το περιμένατε και ένας διαφορετικός προϋπολογισμός στην αρχή της σεζόν? Ναι, εντάξει, τα λειτουργικά είναι ότι αντιμετωπίζει ο μέσος Έλληνας, έχουν όλα αυξηθεί. Αυτά τα έχουμε βάλει μέσα στον προϋπολογισμό μας και βεβαίως φέτος να σημειώσουμε ότι και τα πακέτα είναι πιο ακριβά σε σχέση με πέρυσι. Ναι. Διότι πέρυσι όλα αυτά μας βρήκανε χωρίς να τα περιμένουμε. Φέτος ήμασταν προετοιμασμένοι, έχουν γίνει κατάλληλες αυξήσεις. Ακόμα και οι προσφορές, όπως υπόθηκε και πριν, είναι σε πολύ καλύτερα επίπεδα από ό,τι ήταν στα περσινά. Έκανε και μία αναφορά ο κ. Κουρκουνάκης πριν από λίγο στις αγορές και αν αυτές έχουν διαφοροποιηθεί η δυναμική τους σε σχέση με πέρυσι. Θέλω τη γνώμη σας. Εντάξει, εδώ στη δικιά μας την περιοχή οι αγορές είναι πάνω κάτω παγιωμένες. Δηλαδή, η Γερμανία είναι η μεγάλη έτσι δύναμη, είναι η Γάλλη πολύ δυνατή στην περιοχή μας επίσης, οι Πολωνοί, Τσέχοι, Σλοβάκοι. Εσχάτως έρχονται και πάρα πολλοί Ιταλοί, αυτό ξεκίνησε από πέρυσι, οι οποίοι έρχονται συνήθως μεμονωμένοι και όχι με γραφεία. Αν σε κάτι θα πω ότι στερεί η περιοχή δικιά μας, είναι στους Άγγλους. Βγαίνουν προς τα έξω, στηρίζουν την επιχειρηματικότητα, είναι ανοιχτές επιχειρήσεις εκεί στην Ιεράπετρα? Ειδικά στην Ιεράπετρα έχουμε το ξέρεις καλό ότι οι επιχειρήσεις χειμώνα καλοκαίρι είναι ανοιχτές. Δηλαδή η Ιεράπετρα είναι μια πόλη που έχει ζωή και το χειμώνα και το καλοκαίρι. Οπότε ένας που έρχεται ακόμα και στην αρχή της περίοδου θα δει μια πόλη που λειτουργεί. Ο κόσμος κυκλοφορεί, ειδικά τώρα τον πρώτο καιρό που συνήθως ο κόσμος πάει σε καταλήματα που είναι πιο κοντά μέσα στο αστικό κομμάτι.
δηλαδή τα ξενοδοχεία πόλεως ή στις βραχυχρόνιες μισθώσεις, επειδή είναι και πολύ πιο φθηνά. Βλέπουμε ότι μέσα στην πόλη αυτή τη στιγμή κυκλοφορεί αρκετός κόσμος. Μάλιστα. Ο καιρός βέβαια δεν έχει βοηθήσει. Σήμερα μας έδωσε μια ανταπόκριση ο Νίκος ο Πετάς, εκεί ο συνάδελφος, ο ανταποκριτής, μας είπε ότι ψυχάλιζε και κάπως μπήκαν άρον-άρον στα ξενοδοχεία οι τουρίστες. Ναι, είναι αλήθεια ότι ο καιρός φέτος είναι λίγο περίεργος. Και αυτό ξέρετε, όσο παράξενο και να φαίνεται, θα έχει μια απήχηση στα σχόλια που θα κάνουν οι πελάτες μας φεύγοντας από εδώ. Γιατί θέλουμε, δεν θέλουμε, το βασικό μας προϊόν είναι ο ήλιος και η θάλασσα. Όταν αυτό λείπει, υπάρχει πρόβλημα. Είδατε, κύριε Κουρμουνάκη, τι μας είπατε εκεί με τους άδειους δρόμους στα Μάλια. Αυτό ακριβώς. Τώρα, αυτοί, δηλαδή, φανταστείτε τους πελάτες που ήταν το πρώτο δεκαήμερο. Έβρεχε, καθόντουσαν στο ξενοδοχείο όλη μέρα, βγήκαν να κάνουν μια βόλτα έξω, δεν βρήκαν τίποτα ανοιχτό. Οπότε αρκετοί πελάτες ζητήσαν να αλλάξουν ξενοδοχεία από κάποιες τουριστικές περιοχές και να μεταφερθούν σε κάποιες άλλες, όπως στη Χερσόνησο ή στο Ηράκλειο κοντά, ώστε να μπορούν να βγουν έξω να κάνουν βόλτα, να βρουν ένα μαγαζί, να πιούν ένα καφέ, να φάνε κάτι, να ψωνίσουν ένα σουβενίρ. Δηλαδή δεν έβρισκαν τίποτα στις τουριστικές περιοχές. Είναι ο αστάθμητος παράγοντας. Κύριε Βαρδάκη, τι φοβάστε, τι μπορεί να φοβηθεί ένας ξενοδόχος, ποιο είναι το κακό σενάριο? Παλιά, τελευταία διετία, τι λέγαμε, αστάθμητος παράγοντας, η πανδημία, η επιδημιολογική κρίση. Πέρυσι μπήκε στο τραπέζι η ενεργειακή κρίση, η ανατιμήσεις, η ακρίβεια. Φέτος κάτι το οποίο μπορεί να μας χαλάσει λίγο έτσι τη σούμα και τη μαγιά. Η αλήθεια είναι ότι ο τουρισμός είναι τόσο ευαίσθητος που δεν ξέρεις τι μπορεί να σε περιμένει αύριο, δηλαδή δεν ξέρεις τι μπορεί να φοβηθείς. Πριν 3 χρόνια καλή δεν φοβόταν την πανδημία, δεν ήξερε τι ήταν. Επίσης την περσινή ενεργειακή κρίση πάλι κανείς δεν την περίμενε. Φέτος, δόξα τω Θεώ, μέχρι στιγμής δεν έχει φανεί κάτι. Μάλιστα. Αναφορικά τώρα με το πικ τη σεζόν, πότε το περιμένετε στην Ιερά Πέτρα, ποιο μήνα? Κοιτάξτε, εντάξει, το πικ είναι φυσιολογικό μετά το αρχές Ιουλίου μέχρι και τέλος του Σεπτέμβρη, μέχρι τα μισά του Οκτώβρη. Τα ξενοδοχεία είναι γεμάτα. Αν και εδώ θα αρχίζουν σιγά σιγά να γεμίζουν σε πολύ μεγάλες περιόδους από τις αρχές του Ιουνίου. Είναι η περίοδος που αρχίζουν και εμφανίζονται περισσότερο τα πρώην ανατολικά κράτη, οπότε τα ξενοδοχεία γεμίζουν. Η σεζόν δηλαδή, αν θέλουμε να πούμε έτσι πολύ δυνατά, ξεκινάει αρχές Ιουνίου και τελειώνει κάπου στα μισά του Οκτώβρη. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Βαρδάκη, σας ευχαριστούμε θερμά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Και βέβαια, κύριε Κουρκουνάκη, είδατε πόσα θετικά έχει και η Ανατολική Κρήτη. Πραγματικά ένα λιανεμπόριο και μια εστίαση που ο κλάδος παραμένει ανοιχτός και το χειμώνα. Και εκεί τι θα βάλω τώρα, φανταστείτε να έχει και υποδομές η περιοχή. Ναι. Φανταστείτε να είχαν και δρόμους. Η περιοχή δεν έχει υποδομές, αλλά πραγματικά είναι μια περιοχή που έχει μια δυναμική με αυξητικές τάσεις. Εγώ ξεκίνησα σε αυτή την περιοχή πριν περίπου 8 χρόνια και κάθε χρόνο αυξάνονται. Οι tour operators ζητάνε περισσότερα και περισσότερα ξενοδοχεία. Και ευτυχώς έχουν γίνει πολλές προσπάθειες εκεί από τους τοπικούς ξενοδόχους για να ανακαινήσουν τα ξενοδοχεία τους και για να δημιουργήσουν και νέα ξενοδοχεία με περισσότερα κρεβάτια, ναι, που ευτυχώς πάντα γεμίζουν. Δηλαδή, ενώ γίνονται καινούργια κρεβάτια, υπάρχει ζήτηση και καλύπτονται. Είναι ένα μεγάλο στίχημα, ένα ελπιδοφόρο project γενικά η περιοχή της Ιτίας, να πάω λίγο και πιο ανατολικά και νότια. Η Σιτία... Είναι λίγο άγουρο ακόμα το κλίμα. Κοιτάξτε, η Σιτία είναι μια περιοχή που όλοι οι tour operators τη ζητάνε, τους αρέσει όταν πάνε να δουν την περιοχή τους. Αλλά δεν έχει δρόμο. Δεν έχει δρόμο. Έχει ένα αεροδρόμιο. Δυστυχώς προσπαθήσαμε αρκετές φορές να πετάξουμε εκεί, δηλαδή αρκετοί tour operators να πετάξουν εκεί, και δεν έχει δωμάτια, δεν έχει κρεβάτια. Έχει ένα ξενοδοχείο. Έχει... Γι' αυτό σας είπα αν είναι ένα project και αν μπορεί να πέσει το τραπέζι επενδυτών. Θεωρώ ότι αν είχε ένα δρόμο θα είχαν γίνει και ξενοδοχεία. Μάλιστα. Και βρέθηκε στην ατζέντα αυτός ο δρόμος της προεκλογικής περίοδου. Επιβεβαιώνω εγώ ότι δεν βρέθηκε, δεν ακούστηκε, σταθήκαμε αλλού. Ναι, αλλά είπαν ότι κάτι θα γίνει και εκεί. Ελπίζω να γίνει. Ελπίζω να γίνει γιατί είναι μια πολύ ωραία περιοχή. Έχει μεγάλο παραλιακό μέτωπο. Μάλιστα. Έχει μια ωραία πόλη που λειτουργεί όλο τον χρόνο. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να γίνει αυτός ο δρόμος. Έχετε πάει Σκιάθο? Όχι. Πρέπει να πάτε αυτό το καλοκαίρι, γιατί και ο Δήμαρχος είναι φίλος της εκπομπής και μας αγαπά και τον αγαπάμε ιδιαίτερα και χαμογελάει. Είναι ο κύριος Τζούμας, ο Θοδωρής. Δήμαρχε, πώς είστε, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα από την όμορφη Σκιάθο, η οποία έχει μπει και τα καλά στο τουριστικό έτσι κλίμα. Από τέλος Απριλίου που είχαμε την πρώτη πτήση από το Παρίσι, έχουμε το Μάιο. Συνολικά 271 πτήσεις, ποτέ δεν είχαμε τόσες. Είχαμε γύρω σε 200-220 ήταν το maximum. Φαίνεται ένα καλοκαίρι θα είναι εξαιρετικά καλό για φέτος. Να σας πω ότι εμείς από
το Δήμο έχουμε φτάσει μια καμπάνια γύρω στους 300.000 ευρώ σε χώρες του εξωτερικού, είτε μέσα από μεγάλους τουριστικούς ομίλους, αεροπορικές, είτε με καμπάνια στο μετρό του Παρισιού και του Λονδίνου που τα έχουμε ξαναπεί αυτά με εσάς. Οπότε είναι σημαντικό για μας να υπάρχει μια δυναμική παρουσία του προορισμού συνεχώς. Και αυτό είναι και προτεραιότητά μας, γιατί ξέρετε, η οικονομία εδώ πέρα εξαρτάται άμεσα από τον τουρισμό και ευημερία των ανθρώπων. Έχετε δώσει βάση λοιπόν στην εξωστρέφεια που λέμε κάθε φορά, Δήμαρχε, στην καλύτερη δυνατή διαχείριση του πλούτου και της ομορφιάς που περικλεί έτσι στο νησί. Εγώ αυτό καταλαβαίνω και σας βγαίνει. Πραγματικά. Και ξέρετε, έχουμε δώσει και μεγάλη σημασία και έμφαση στο να αναδείξουμε ότι κάνει τον προορισμό μοναδικό, γιατί μας ενδιαφέρει που η σχέση του να έρχεται από επιλογή. Είτε πρόκειται για τα μονοπάτια που είχαμε κάνει, θυμάστε πέρσι το Παγκόσμιο Συνέδριο, έχουμε οργανώσει τα μονοπάτια με 15 διαδρομές, με εφαρμογή, με χάρτη, με σήμανση, είτε με τη γαστρονομία που κάνουμε πολλές δράσεις για να αναδείξουμε τη γαστρονομία τοπική με τοπικές δράσεις αλλά και με δράσεις προβολής. Και οτιδήποτε άλλο κάνει το νησί μοναδικό πέρα από τη μοναδική του φύση και τις παραλίες του. Ξέρετε, το 2019 σχεδόν είχε ψηφιστεί ως το νησί με τις μορφότερες παραλίες στον κόσμο από το Condé Nast Traveler. Την αμερικανική έκδοση, περίπου 600.000 επισκέπτες είχαν ψηφίσει γι' αυτό. Πέρα λοιπόν από το φυσικό τοπίο, μας ενδιαφέρει και η εμπειρία στον επισκέπτη και το τι μπορεί να κάνει κυρίως στην αρχή και στο τέλος της τουριστικής περίοδου, μια έτσι κι αλλιώς Ιούνιο μέχρι Αύγουστο. Τα πράγματα θα είναι πάρα πολύ καλά. Το στοίχημα πάντα παίζεται στην αρχή και στο τέλος της τουριστικής περίοδου. Δημαρχή, αναφορικά με τις αρχικές προσδοκίες που είχατε και κατά κάποιο τρόπο σε συνάρτηση και με τις πληρότητες που καταγράφονται αυτή τη στιγμή, πού βρισκόμαστε? Κοιτάξτε, από ό,τι φαίνεται φέτος το μόνο πρόβλημα που θα έχουμε είναι ότι δεν θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε στη ζήτηση που υπάρχει. Ήδη αυτό φαίνεται και από τα τουριστικά γραφεία του εξωτερικού, από το Ηνωμένο Βασίλειο κυρίως, αλλά και τη Γερμανία. Που οι άνθρωποι αυτοί κλείνουν πάντοτε νωρίς τις διακοπές τους. Εκεί φαίνεται ότι ό,τι συμβόλαια έχουν υπογράψει τα τουριστικά γραφεία αυτά είναι ήδη στο 100% η δυναμική έχει καλυφθεί. Οπότε έχει μείνει και ένα ποσοστό ελεύθερο για τους υπόλοιπους, τους Έλληνες που είναι και αγαπημένοι μας επισκέπτες και αγαπάνε πάρα πολύ τη Σκιάθο, τους Ιταλούς που κλείνουν και αυτοί κοντά στην αναχώρησή τους και τους Ρουμάνους. Να σας πω ότι από τον COVID και μετά είχαμε ένα έτσι κοινό από τη Ρουμανία που δεν το είχαμε συνηθίσει και αυτό γιατί υπήρξε μία τρύπα λόγω του Ηνωμένου Βασιλείου. Και μπόρεσαν αυτοί και κάλυψαν το κενό αυτό και φάνηκε μια δυναμική και που δεν την είχαμε. Αυτό ήταν ένα καλό από την εποχή του COVID. Το οποίο κοινό τώρα αυτό έχει, ξέρετε, καθιερωθεί πια στο νησί. Εγώ βέβαια να σταθώ και στους επαναλαμβανόμενους τουρίστες. Καλή εξωστρέφεια, καλός ο θεματικός τουρισμός και οι προεκτάσεις, αλλά οι επαναλαμβανόμενοι τουρίστες διαχρονικά κάνουν τη Σκιάθο να ξεχωρίζει. Έχετε δίκιο. Υπάρχει ένα μεγάλο κύμα. Οι λεγόμενοι repeaters, μάλιστα, έχουν κάνει και στα social media μια πολύ μεγάλη ομάδα με χιλιάδες συμμετέχοντες, τους boomerangs. Από τον boomerang, ξέρετε, που πάει και επιστρέφει πίσω. Η Σκιάθος έχει από το 80 ξεκινήσει να έχει ένα κοινό πιστό, το οποίο επαναλαμβάνεται. Μέχρι που, ξέρετε, αρκετοί από αυτούς έχουν πάρει και σπίτια πια στη Σκιάθο. Έχει ενδιαφέρον να σας πω ότι το περσινό χειμώνα, από το Γενάρη μέχρι και το Μάρτιο, υπήρξε μια εκπομπή σε εβδομαδιαία βάση από το BBC που ήταν μια κυρία που ήρθε στη Σκιάθο και αγόρασε ένα σπίτι και το αναστήλωσε και έδειχνε όλα τα βήματα μέχρι και πόσο είχε εμπλακεί το παιδί. Και λειτουργήσε πάρα πολύ καλά σαν διαφήμιση αυτό. Κάποιος κριτικός τώρα, Δήμαρχε, ο οποίος επιθυμεί εκεί μέσα στο καλοκαίρι, τον Ιούλιο, να κλείσει διακοπές στη Σκιάθο, θα δυσκολευτεί? Τι πρέπει να κάνει από τώρα, πρέπει να τρέξει? Εντάξει, όχι, και από τώρα σας λέω, υπάρχει κενό για το ελληνικό κοινό έτσι κι αλλιώς. Έχουμε σύνδεση από την Αθήνα δύο φορές τη μέρα, και από την Aegean και από τη Sky Express. Είναι εύκολο αυτό κανείς. Επίσης, θα έχουμε και ακτοπλοϊκή σύνδεση πάρα πολύ καλή φέτος. Πρώτη φορά τόσο καλά. Θα έχουμε 5 διαφορετικές ακτοπλοϊκές εταιρείες. Μία θα συνδέσει τη Σκιάθο από το Μαντούδι, μία από τον Άγιο Κωνσταντίνο που μας έλειπε για πάρα πολλά χρόνια αυτό. Με ένα ωραίο σύγχρονο πλοίο. Δύο εταιρείες από το Βόλιο και μία από τη Θεσσαλονίκη. Οπότε και η ακτοπλοϊκή σύνδεση είναι πάρα πολύ καλή φέτος. Μάλιστα. Λοιπόν, χαιρετισμούς, Δήμαρχε. Θα τα ξαναπούμε, το μόνο σίγουρο, να πάνε όλα καλά. Καλή επιτυχία. Θα τα ξαναπούμε από κοντά την επόμενη φορά. Είστε προσεκτικοί αυτό... μας να κάνετε έτσι και ένα ταξίδι αυτοψία. Σωστό, σωστό, σωστό. Για λόγους δουλειάς βέβαια. Εννοείται, εννοείται. Με πολύ μεγάλη χαρά, δέσμευση από εμάς. Να είστε καλά. Χαιρετισμούς, χαιρετισμούς. Λοιπόν, κύριε Κουρκουνάκη, είδατε, Σκιάθος, επαναλαμβανόμενοι τουρίστες, θεματικός τουρισμός, εξωστρέφεια, τουριστικές εκθέσεις, συνδέσεις με περιοχές όπως είναι η Κρήτη. Κοιτάξτε, αυτές είναι δράσεις που πρέπει να κάνει ο κάθε Δήμος.
Τώρα, αν οι κριτικοί θα έπρεπε να έχουν ήδη κλείσει για να πάνε εκεί. Με αυτά που άκουσα από τον Δήμαρχο, από τον κύριο Δήμαρχο, οι κριτικοί θα έπρεπε ήδη να έχουν κλείσει. Βέβαια. Απλά είναι αισιόδοξο ο Δήμαρχο εκεί. Πραγματικά. Είναι αυτή η δυναμική που καταγράφεται. Είναι ένα μικρό νησί όμω που έχει που δείχνει το δρόμο. Μπράβο. Έχει πληρώτες και δείχνει το δρόμο και είναι. Πραγματικά οι προσπάθειες που κάνουν, τους βλέπω εγώ στις εκθέσεις, είναι απίστευτες. Είναι πάρα πολύ καλές. Μάλιστα. Λοιπόν, να βάλουμε μία τελεία. Πραγματικά τα πράγματα πηγαίνουν καλά. Υψηλές οι προσδοκίες. Έχει ανάγκη ωστόσο, και εκεί θέλω να σταθώ, η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα να τονωθεί, να πάρει τα πάνω της. Αλλά για να πάρει τα πάνω της, θα πρέπει ο τουρίστας από τη μία να καλύψει τις κλίνες στα ξενοδοχεία, υψηλές πληρότητες, και από την άλλη ο τουρίστας να βγει προς τα έξω, να περπατήσει. Να ανοίξει το πορτοφόλι. Ναι, αλλά να προσπαθήσουν λίγο και οι τοπικοί παράγοντες, ναι, τα μαγαζιά, να τον καλωσορίσουν έχοντας τα ανοιχτά τα μαγαζιά τους. Ναι, αλλά να προσπαθήσει και το κράτος να φτιάξει δρόμους, να φτιάξει. Εντάξει, αεροδρόμιο τώρα φτιάχνεται. Αυτό είναι κάτι που το συζητάμε πολλά χρόνια. Αλλά κάνουμε μικρομεσαίως... την προσπάθεια εμείς πρώτα και βλέπουμε. Ναι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Να είστε καλό καλά. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε με πολιτική συζήτηση εδώ στην Κρήτη σήμερα.